Νέες πληροφορίες που αφορούν τις κινήσεις των μονάδων του ρωσικού στρατού στην περιοχή του Ντόνετσκ και ιδιαίτερα δυτικά της πόλης του Ποκρόβσκ έκαναν την εμφάνισή τους σήμερα, τις οποίες και τις πήραν ρωσικά μέσα ενημέρωσης για να δημιουργήσουν τη δική τους εκτίμηση, τη δική τους ανάλυση για το τι μέλη γενέστε, αλλά επίσης την ίδια στιγμή βλέπουμε ότι έχουν ήδη αποτυπωθεί και σε χάρτες ουκρανικών ιστότοπων όπως του Deep State. Που αυτό σημαίνει φυσικά ότι υπάρχει επιβεβαίωση και από τις δύο πλευρές για την προώθηση του ρωσικού στρατού που κατευθύνεται προς τα σύνορα της περιφέρειας του Ντόνετσκ με αυτή του Δνίπροπετρόβσκ και όπως όλα δείχνουν ίσως δούμε πολύ σύντομα Ρώσους στρατιώτες να εισέρχονται εντός της. Ας δούμε όμως αναλυτικότερα τι γράφει εξειδικευμένο με τις πολεμικές συγκρούσεις ρωσικό μέσο ενημέρωσης, ξεκινώντας από τη βόρεια πλευρά. Στο βόρειο τομέα λοιπόν, οι ρωσικές δυνάμεις μετά από σφοδρές μάχες που συνεχίστηκαν καθ' όλη τη διάρκεια του Απριλίου πάνω στα ερείπια του οικισμού Ουντάτσνε κατάφεραν να αποκτήσουν προγεφύρωμα στα νοτιοανατολικά περίχωρά του και άρχισαν να εξαπολύουν επιθέσεις προς το κέντρο του. Πηγαίνοντας νοτιότερα, στον κεντρικό τομέα, βλέπουμε τις ρωσικές δυνάμεις να έχουν πλέον πάρει υπό τον πλήρη ελεγχό τους τον οικισμό Ουσπένοβκα και να έχουν ήδη ξεκινήσει να χτυπούν τους Ουκρανούς που βρίσκονται στον οικισμό Νοβοαλεξανδρόφκα. Όπως μάλιστα αναφέρεται, έχουν προβεί και στην εκαθάριση αρκετών γειτονικών δασικών ζωνών. Παράλληλα χτυπούν τον οικισμό Κοτλιάροφκα, στον οποίο και έχουν εισέλθει αφού πρώτα διέσχισαν μια μεγάλη αντιαρματική τάφρο και δημιούργησαν προγεφύρωμα στα ανατολικά περίχωρα του χωριού. Οι συγκρούσεις εκεί συνεχίζονται, αλλά ενδείξεις λένε πως σύντομα θα γίνει και αυτός ρωσικός. Τέλος, στο νότιο τομέα, οι ρωσικές δυνάμεις που μάχονται εκεί διέσπασαν την άμυνα των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων σε αρκετές περιοχές ταυτόχρονα, αναλαμβάνοντας τον έλεγχο του μεγαλύτερου μέρους της Μπογκδάνοφκα και των ανατολικών προαστίων της γειτονικής Τρότσκογε. Όπως λοιπόν είδαμε, οι Ρώσοι επιτίθονται και προωθούνται σε τρεις κατευθύνσεις, τρεις τομείς ας το αποκαλέσουμε καλύτερα, με τον κεντρικό να είναι αυτός που ετοιμάζεται να κόψει πρώτος την κορδέλα των συνόρων με τον Δνίπροπετρόβσκ, αφού εκεί οι Ρώσοι βρίσκονται σε απόσταση μόνο 4 χιλιόμετρων. Ναι, καλά ακούσατε, 4 χιλιόμετρα χωρίζουν μόνο τις ρωσικές δυνάμεις από τα εδάφη του Δνίπροπετρόβσκ και φυσικά περίπου ακόμα 12 οικισμοί απομένουν για να τεθεί όλη αυτή η πλευρά υπό ρωσικό έλεγχο. Κάτι που φυσικά θεωρείται μεγάλη επιτυχία και ως προς τα εδαφικά κέρδη αλλά και ως προς το ηθικό των ρωσικών δυνάμεων, καθώς το άκουσμα και μόνο ότι μπήκαν στην περιφέρεια του Δνίπροπετρόβσκ θα έχει μεγάλο αντίκτυπο στην ψυχολογία τους και αντιστρόφως ανάλογο στην ψυχολογία της ηγεσίας του Κιέβου. Οι ρωσικές δυνάμεις λοιπόν κατευθύνονται προς το Δνίπροπετρόβσκ με τις μάχες να συνεχίζονται και τη ρωσική αρκούδα να δείχνει ότι έχει όρεξη να προχωρήσει ακόμα παραπέρα.